θα καλέσω την αδερφή Αθανασία να μας πει κάτι που είδε καθώς λατρεύαμε τον Κύριο μέσα από το Λόγο του Κυρίου. Κύριος να μιλήσει σε όλους μας. Αλληλούια. Είδα ένα δρόμο ευθύ. Μπροστά ήταν το φως του Κυρίου. Πίσω ήταν σκοτάδι. Είδα άτομα, βασικά από εδώ μέσα, που καθώς προχωράγανε σε αυτό το δρόμο, γυρνάγανε πίσω και κοιτάγανε το σκοτάδι. Και ο Κύριος μου μίλησε μέσα από το Λόγο Του. 2 εδάφια. Προσέχετε στον εαυτόν σας. Μήπως κάποτε λησμονήσετε τη διαθήκη του Κυρίου του Θεού σας, που έκανε σε εσάς, και κάνετε για τον εαυτό σας είδωλο, εικόνα κάποιου τον οποίο ο Κύριος ο Θεός σου απογόρευσε. Επειδή ο Κύριος ο Θεός σου είναι φωτιά που κατατρώει, είναι Θεός ζηλότυπος. Είναι φωτιά που κατατρώει. Αυτό μου έμεινε εδώ. Τι κάνει η φωτιά? Κατατρώει. Άρα πρέπει να πάρουμε αποφάσεις, επιλογές μπροστά στον δρόμο, στο φως. Όχι οπισθογυρίσματα. Πιστεύω μέσα στην καρδιά μου πως ο κάθε ένας σας προσωπικά αυτή την ώρα ξέρει. Και στον κάθε ένα σας, αν έχει μιλήσει πραγματικά ο Κύριος μέσα στην καρδιά, να μην το αφήσει αυτό να περάσει. Γιατί αυτή η μέρα είναι μέρα πραγματικά που ο Κύριος θέλει να αλλάξετε. Θέλει να έχετε τη σωστή επιλογή. Την ευθεία οδό και εκεί που είναι το φως. Γιατί το σκοτάδι είναι θάνατος. Αυτό. Αμήν. Γιατί άκουσα που είπες κάτι για φωτιά, πες τι... Ενώ ψάλαμε και λέγαμε αλληλούια, ένιωσα τέτοια φωτιά στα χέρια μου και ήξερα ότι ο Κύριος είναι εδώ με φωτιά. Δεν ξέρω πώς και τι, αλλά είναι εδώ με φωτιά. Ο Κύριος είναι φωτιά. Αλληλούια. Και αυτή τη φωτιά θέλει να την περάσει μέσα μας. Μέχρι τα κόκαλά μας να είναι η φωτιά του Κυρίου και αυτή είναι η προσευχή μας. Αλληλούια. Αμήν. Θα παρακαλέσω τον αδερφό Νίκο να έρθει να συνεχίσει το μάθημα. Παράστε Στεφάνη, Έλληνος. Όλοι το παθαίνουν. Και το Άγιο Πνεύμα να συνεχίσει. Σε όλους. Θα ήθελα να σας πω και εγώ ότι ο Κύριος επιβιώνει το Λόγο Του με 2-3 μαρτύρους. Και εγώ ειλικρινά, αυτή η λέξη, ο Θεός είναι φωτιά που καταναλύσει και μου ερχόταν συνέχεια στο μυαλό μου, καθώς τον λατρεύαμε. Τώρα εμένα μου ερχόταν στα ισπανικά, γιατί είναι πιο εύκολο να σκέφτομαι στα ισπανικά μάλλον από τα ελληνικά. Αλλά είναι το ίδιο δάφιο. Είναι το ίδιο δάφιο. Ο Θεός πραγματικά είναι Άγιος, και μόνο με αγιασμό μπορούμε να δούμε το πρόσωπό Του. Χωρίς αγιασμό δεν μπορούμε να μπούμε μέσα στην παρουσία του Κυρίου. Ο Λόγος του Θεού είναι σαν το σφυρί, είναι σαν το μαχαίρι, αλλά είναι και σαν τη φωτιά. Όλα έχουν την ευεργετική τους, ας πούμε, μορφή, αλλά επίσης κάνουν και ένα καταστροφικό έργο. Ο Κύριος με το Λόγο Του και με το μάχαιρα του Λόγου Του θέλει να μας καθαρίσει. Με τη φωτιά του Αγίου Πνεύματος Του να μας ενισχύσει. Και με το σφυρί να γκρεμίσει κάθε οχυρό του διαβόλου. Και όπως είπε η αδελφή, και είναι η προσδοκία όχι μόνο η δική μας, έχουμε προσευχηθεί πάρα πολύ για αυτό το συνέδριο, για αυτή την κατασκήνωση. Πολύ πριν, μήνες ολόκληρους, έχουμε μελετήσει τα θέματα, έχουμε προσευχηθεί και έχουμε έρθει εδώ με προσδοκία να σας μεταδώσουμε όχι γνώση,
Ας μεταδώσουμε την αγάπη του Θεού μέσα στη ζωή σας. Έχουμε έρθει εδώ για να σας δείξουμε τη μόνη οδό, την αλήθεια και τη ζωή που είναι ο Ιησούς Χριστός. Και αυτή είναι και η προσδοκία της οικογένειάς σας, του πατέρα σας, της μητέρας σας που ξόδεψαν χρήματα για να έρθετε εδώ, όχι για να φύγετε όπως ήρθατε, για να φύγετε τελείως διαφορετικοί. Είναι η προσδοκία του ποιμένα σας, ο οποίος και αυτός προσεύχεται, έχει ενώσει τις προσευχές τους με τις δικές μας προσευχές, ώστε όταν θα πάτε εσείς πίσω στις εκκλησίες σας να γίνετε φως και αλήθεια και ζωή, να μπορείτε να στηρίξετε. Είσαστε γεμάτοι από νιάτα. Είσαστε μια καινούρια γενιά. Μια γενιά ευλογημένη. Μια γενιά που ο Κύριος έχει καλέσει τις τελευταίες ημέρες. Να σταθείτε και να διακηρύξετε τις αρετές εκείνου που σας κάλεσε μέσα από το σκοτάδι και σας έφερε στο φως. Πολλοί από εσάς προέρχεστε από οικογένειες οι οποίες είναι χριστιανικές. Άλλοι όχι. Αλλά και τα δύο είναι το ίδιο πράγμα. Έχετε τον αυτό σκοπό, να μεταφέρετε τις αλήθειες του Θεού στη γενιά σας, στα σχολεία σας, στα πανεπιστήμια σας, στη γειτονιά σας. Και μη φοβηθείτε και μη δειλιάσετε. Γιατί δεν είναι διαδυνάμιος ούτε για ισχύος. Είναι μέσα από το πνεύμα του Κυρίου. Αμήν. Ας σηκωθούμε. Θα κάνουμε μια μικρή προσευχή. Δεν θα κάνουμε γυμναστική όπως το πρωί. Δεν χρειάζεται, είσαστε ξύπνοι ήδη. Δόξα Συ, Κύριε. Αλληλούια. Σε ευχαριστούμε και σε δοξάζουμε από τα βάθη της καρδιάς μας, Κύριε. Γιατί ακόμα μια φορά, Κύριε, Εσύ αποκάλυψες το πρόσωπό Σου, Κύριε, μέσα στη ζωή μας. Ήρθες, Κύριε, μέσα στα σκοτάδια, Κύριε, μέσα στον πόνο, στο φόβο, στην αγωνία μας, Κύριε, και μας έδωσες ελπίδα, ζωή και δύναμη, Κύριε, για να μπορούμε να σηκώσουμε, Κύριε, το φορτίο, να σηκώσουμε, Κύριε, αλληλούια, το κάλεσμα το οποίο μας έχεις καλέσει, Κύριε, μέσα από ακόμα και την κοιλιά της μητέρας μας, και να γίνομαι, Κύριε, φως, και να γίνομαι, Κύριε, η αλήθεια Σου, να γίνομαι τα χέρια Σου, να γίνομαι τα μάτια Σου, να γίνομαι, Κύριε, τα πόδια Σου, Κύριε, μέσα σε αυτόν τον κόσμο που μας έχεις καλέσει να ζήσουμε εν πνεύματι και αλήθεια. Και ζητάω, Κύριε, για αυτό το βράδυ, με το Λόγο στον Άγιο να φέρεις καθαρισμό, Κύριε, να βάλεις τάξη, Κύριε, στις σκέψεις μας, ώστε να πάρουμε, Κύριε, την απόφαση, τη σταθερή απόφαση, Κύριε. Να αφήσουμε, Κύριε, τις επιρροές του κόσμου, να αφήσουμε, Κύριε, τον δρόμο του κόσμου και να ακολουθήσουμε Εσένα. Γιατί Εσύ είσαι ο μόνος που μπορεί να μας δώσει ανάπαυση και ζωή. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν και αμήν. Δόξα στον Κύριο. Θα είμαι πολύ σύντομος. Συνήθως εγώ κηρύττω πολύ. Ο αδερφός Οικονομάκης, κάθε φορά που εκείνος κάνει τη λατρεία και εγώ κηρύττω στα ελληνικά στην Ελληνική Εκκλησία, τονίζει. Λέει, εγώ κλέβω το χρόνο του αδελφού του Μανιά και εκείνος όλο παραπονιέται. Όχι, εγώ δεν παραπονιέμαι. Δόξα στον Κύριο, απλώς συμπιέζω, ξέρω εγώ, κόβω, ράβω, στο τέλος βγαίνει το μήνυμα. Δόξα στον Κύριο. Αλλά αυτό το βράδυ δεν χρειάζεται να πούμε πολλά πράγματα. Θα αφιερώσουμε περισσότερο χρόνο να βρεθούμε όλοι ακόμα μια φορά στην παρουσία του Κυρίου. Ο Κύριος είναι εδώ. Γιατί ευαρεστείτε να κατοικεί ανάμεσα στους επένους του λαού Του. Και ο Κύριος εδώ βρίσκεται όχι για να μας κατακρίνει, να μας καταδικάσει, αλλά έρχεται για να μας ελευθερώσει. Έρχεται με ένα γλυκό φύσιμα του Πνεύματος του Αγίου για να γεμίσει την καρδιά μας. Πόσοι από εσάς πραγματικά όταν το λατρεύατε, εγώ σας παρακολουθούσα από εκεί και βλέπα τα πρόσωπά σας να γυαλίζουν, την καρδιά σας να εξητεί το Κύριο, τα χέρια σας υψωμένα που σημαίνει παραδίδομαι. Και όλα αυτά όταν παραδιδόμαστε στα χέρια του Κυρίου είναι επειδή εμείς αναγνωρίζουμε ότι χωρίς αυτόν δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Όταν απλώνεις τα χέρια σου προς τα πάνω, είναι γιατί η βοήθεια σου θα έρθει από τον Κύριο. Από εκείνον που έφτιαξε τον ουρανό και τη γη. Καλό είναι να ζητάς βοήθεια και κάποιον που είναι δίπλα σου. Αλλά η πραγματική βοήθεια είναι από τον Κύριο. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Θα συνεχίσουμε. Ας πάμε να κάνουμε μια μικρή, πάρα πολύ μικρή ανάλυση και θα πάμε εκεί στο Ιεζεκίελ, στο 18ο κεφάλαιο και θα διαβάσουμε το 20ο εδάφιο για να κάνουμε, έτσι, να συνδέσουμε το μήνυμα το βραδινό. Η ψυχή αυτή που αμαρτάνει, αυτή θα πεθάνει. Ο γιος δεν θα βαστάζει την ανομία του πατέρα και ο πατέρας δεν θα βαστάζει την ανομία του γιου. Η δικαιοσύνη του δικαίου θα είναι πάνω του και η ανομία του ανώμου θα είναι πάνω του.
Σήμερα μιλήσαμε για αυτό το οχυρό, το οποίο προέρχεται μέσα από την οικογένειά μας και μέσα από το Λόγο του Θεού και μέσα από τις αλήθειες του Θεού. Ανακαλύψαμε και αποκαλύψαμε την πραγματική αλήθεια. Τι κρύβεται πίσω από αυτές τις διδασκαλίες που το μόνο σκοπό που έχουν είναι να κλέψουν τη χαρά και την ειρήνη του χριστιανού. Αντί να μας ελευθερώσουν, να μας δεσμεύσουν. Να βάλουν περισσότερο βάρος στη ζωή μας από ό,τι εμείς μπορούμε να σηκώσουμε. Και είναι αυτό που ο Χριστός είπε. Είπε στους Φαρισαίους ότι γυρίζουν γη και ουρανό για να κάνουν ένα προσήλυτο. Και εφόσον τον κάνουν προσήλυτο, τον οδηγούν πού? Στη γέενα, στην καταστροφή. Και επίσης τους κατηγόρησε γιατί βάζουν βάρη πάνω στους ανθρώπους και δεν κουνούν ούτε το δαχτυλάκι τους για να τους βοηθήσουν. Το μόνο που ξέρουν να κάνουν, να προσθέτουν βάρη, να προσθέτουν ενοχή. Όταν ακούς ένα κήρυγμα και αυτό που σου μένει μέσα στην καρδιά η ενοχή και το βάρος και το μήνυμα δεν έχει τη λύση, πώς μπορείς να είσαι ελεύθερος, κλείσε τα αυτιά σου, κλείσε τα μάτια σου και κλείσε την καρδιά σου. Γιατί ο Λόγος του Θεού υπάρχει όχι για να μας δεσμεύσει, αλλά για να μας ελευθερώσει. Δεν είναι για να μας οδηγήσει στο σκοτάδι, αλλά είναι για να μας φέρει στο φως. Δεν είναι για να μας κάνει να ζούμε μέσα στην απελπισία, αλλά είναι για να ζούμε μέσα στην ελπίδα. Και αυτούς που ο Χριστός ελευθέρωσε, πραγματικά είναι τι? Ελεύθεροι. Ευλογημένο το όνομα του Κύριου. Είπαμε ότι στο Βασιλέον, Β' Βασιλέον, στο 21 και 21, και περπάτησε τους δρόμους τους οποίους περπάτησε ο πατέρας του και λάτρευσε τα είδωλα που λάτρευσε ο πατέρας του και τα προσκύνησε και εγκατέλειψε τον Κύριο, τον Θεό, τον πατέρα του και περπάτησε στο δρόμο του Κυρίου. Και είπαμε ότι υπάρχουν δρόμοι, οι δρόμοι του κόσμου, αλλά υπάρχει και ο δρόμος του Κυρίου. Και είναι δική μας επιλογή, καθαρά δική μας επιλογή που θα ακολουθήσουμε. Και είναι γεγονός ότι επηρεαζόμαστε από το περιβάλλον στο οποίο ζούμε, από την οικογένειά μας, είτε θετικά είτε αρνητικά. Επηρεαζόμαστε από το σχολείο που πάμε, είτε θετικά είτε αρνητικά, από τους φίλους μας, οι οποίοι είναι γύρω μας. Και όλοι ξέρετε ότι η πίεση των φίλων είναι πάρα πολύ δυνατή στη ζωή μας. Και εμείς πολλές φορές από ντροπή, αντί να πάρουμε τη σταθερή απόφαση και να πούμε εμείς είμαστε χριστιανοί και δεν είμαστε από εκείνους που σύρονται προς τα πίσω, αλλά ο Κύριος μας έχει καλέσει να βαδίζουμε προς τα εμπρός, προς σωτηρία και απόλαυση των υποσχέσεων του Θεού. Τι κάνουμε? Κλεινόμαστε τον εαυτό μας, ντρεπόμαστε και αρχίζουμε και κάνουμε μικρά βήματα προς τα πίσω. Με αποτέλεσμα, τι γίνεται? Να μείνουμε δέσμοι και να μην μπορούμε να χαρούμε την ελευθερία που δίνει ο Χριστός. Επίσης, φαίνεται εκεί, είναι στις παροιμίες 14 και 12. Λέει υπάρχει δρόμος, παροιμίες 14-12. Υπάρχει δρόμος που φαίνεται στον άνθρωπο ότι είναι σωστός και τα τέλη του που μας οδηγούν στον θάνατο. Και το πρωί είπαμε η μόνη οδός, η αλήθεια και η ζωή είναι ο Χριστός. Είναι εκείνος ο οποίος πήρε τα βάρη μας, πήρε τις αμαρτίες μας και τα κάρβωσε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά και μας ελευθέρωσε. Και μας καλεί καθημερινά και μας λέει ελάτε σε μένα, οι κουρασμένοι, οι φορτωμένοι και εγώ θα σας δώσω ανάπαυση. Αν χρειάζεσαι ανάπαυση στην καρδιά σου, ειρήνη στο νου σου, αν θέλεις χαρά μέσα στη ζωή σου, θα πρέπει να ακολουθήσεις τον μόνο δρόμο που είναι ο Χριστός. Μπορεί στα μάτια σου να φαίνεται ότι ο δρόμος ο οποίος ακολουθείς είναι σωστός, αλλά φέρ' τον στο φως του Ευαγγελίου. Φέρ' τον κάτω από το φως του Ευαγγελίου και θα δεις ότι πάρα πολλές φορές ο δρόμος ο οποίος ακολουθούμε δεν είναι ο σωστός. Κάποια στιγμή στη ζωή μας μπορεί να φτάσουμε σε ένα σταυροδρόμι, το οποίο έχει διαφορετικές κατευθύνσεις. Και είναι δική μας απόφαση αν πάρουμε το σωστό δρόμο για να φτάσουμε στο τέλος του προσδιορισμού μας. Ο Απόστολος Παύλος τι έλεγε? Τον καλό αγώνα αγωνίστηκα. Τον δρόμο τελείωσα. Την πίστη διατήρησα.
Και τώρα αυτό που μου υπολείπεται τι είναι? Ο στέφανος της δόξας. Ένας δρόμος τον οποίο θα πρέπει να τρέξουμε. Ένας αγώνας που θα πρέπει να τελειώσουμε. Και ο δρόμος μας δεν είναι ένας δρόμος 100 μέτρων που μπορεί να τελειώσει σε 9 δευτερόλεπτα και κάτι. 9,75, 9,80 πόσο έχουν καταφέρει τώρα να κατεβάσουν το παγκόσμιο ρεκόρ. Ο χριστιανικός δρόμος είναι μαραθώνας. Και ξέρετε ποιος είναι ο νικητής? Αυτός που τον τελειώνει. Και ενώ ο κόσμος τι προσφέρει? Προσφέρει 3 βραβεία. Στον πρώτο, στο δεύτερο και τρίτο. Ο Κύριος προσφέρει ένα στέφανο αμάραντο σε όλους εκείνους που θα τελειώσουν. Θα σας φέρω ένα μικρό παράδειγμα. Κάποιος αθλητής, ο οποίος αθλητής των 400 μέτρων, στην Ολυμπιάδα της Βαρκελόνης. Ήταν κάποιος ο οποίος είχε διαθέσει όλο του τον χρόνο. Ετοιμαζόταν χρόνια για μία κούρσα η οποία θα κρατούσε μερικά δευτερόλεπτα. Μεγάλη προσπάθεια, είχε στερηθεί τα πάντα, αλλά έφτασε εκείνη η ημέρα που θα έτρεχε τα 400 μέτρα. Στάθηκε στη λωρίδα με τους άλλους, τους αθλητές, ακούστηκε ο θόρυβος του πιστολιού, όλοι ξεκίνησαν και αυτός ξεκίνησε σαν βολίδα και τους είχε ξεπεράσει όλους. Αλλά σε κάποιο σημείο, περίπου 10-15 μέτρα πριν το τέλος, αισθάνθηκε ένα τράβηγμα στους μυς. Με αποτέλεσμα να πέσει κάτω και να μην μπορεί να συνεχίσει τον αγώνα. Σφάδαζε από τον πόνο, ήξερε ότι δεν θα ήταν ο νικητής και αυτό του προκάλεσε μέσα θλίψη. Από τις κερκίδες πετάχθηκε ένας ηλικιωμένος άνθρωπος και έτρεξε και τον αγκάλιασε. Ήταν ο πατέρας του. Όταν τον είδε να σφαδάζει, έτρεξε να τον βοηθήσει. Και του λέει, «Γέ μου, άφησε τα. Έχασες. Θα ξαναδοκιμάσεις αργότερα». Η απάντηση εκείνου το παιδιού ήταν όχι. Αυτό που έχω ξεκινήσει θα το τελειώσω. Και αγκαλιά με τον πατέρα του τελείωσε τα υπόλοιπα 10 μέτρα. Οι άλλοι είχαν πάρει το βραβείο. Είχαν πάρει το χρυσό το μετάλλιο, το ασημένιο, το αργυρό, το χάλκινο. Εκείνος τι είχε? Μπορεί να μην είχε πάρει τίποτα, αλλά είχε νικήσει. Για φανταστείτε εκεί, στο στάδιο στη Βαρκελόνη σηκώθηκαν όλοι και χειροκροτούσαν τον τελευταίο και όχι τον πρώτο. Και ο Κύριος θέλει να σε δει να τερματίζεις τον δρόμο. Και θα σταθεί και θα σου στεγνώσει τα δάκρυα από τα μάτια. Θα σε αγκαλιάσει. Θα σε φιλήσει. Γιατί έκανες το ακατόρθωτο. Να τελειώσεις. Έστω και τελειώνει. Τελευταίος. Μένοντας στον δρόμο του Κύριου. Το πιστεύετε, αδέλφια? Δόξα στον Κύριο. Αλληλούια. Ας δούμε τι λέει Ρωμαίος στο 8ο κεφάλαιο και εδάφιο 1. Είπαμε ότι δεν υπάρχει κατάκριση για εκείνους που είναι στον Χριστό. Σε αυτούς που δεν περπατούν σύμφωνα με τη σάρκα, αλλά περπατούν σύμφωνα με το Πνεύμα του Θεού. Έχω βάλει μια ωραία φωτογραφία εκεί, την Αγία Γραφή, έναν νέο ο οποίος την κρατάει και τα δεσμά είναι συντριμμένα. Και έχω βάλει το εδάφιο που λέει Ιωάννης 8 και 36. Είναι το αγαπημένο μου εδάφιο. Αν λοιπόν ο Υιός σας ελευθερώσει, τι θα είμαστε? Πραγματικά θα είμαστε ελεύθεροι. Εδώ βλέπουμε τον πειρασμό. Ένα φίδι και τον καρπό. Τώρα εμείς το λέμε μήλο. Πραγματικά κανένας δεν ξέρει. Θα ήταν κάτι πολύ επιθυμητό. Και θα ήθελα να δείτε τι λέει στη Β' Ιακώβου 1:13. Έχουμε πει ότι έχουμε απορρίψει το ψέμα ότι η καταδίκη, η αμαρτία περνάει από γενιά σε γενιά. Και εδώ ο Ιάκωβος πάλι το ξεκαθαρίζει. Στον Ιάκωβο 1 και 13 λέει καθένας που πειράζεται, ας μην λέει ότι
από τον Θεό πειράζεται, επειδή ο Θεός είναι απείραστος κακών. Αλλά τι γίνεται? Και αυτός δεν πειράζει κανένα. Πειράζεται όμως κάθε ένας από τη δική του επιθυμία, καθώς παρασύρεται και δελειάζεται. Έπειτα η επιθυμία, αφού συλλάβει, γεννάει την αμαρτία, και η αμαρτία μόλις εκτελεστεί γεννάει τον θάνατο. Το να πειραστείς δεν είναι κακό. Έτσι λέει τουλάχιστον, Πρώτα, ο Θεός είναι απείραστος κακού. Κάθε δόση αγαθή και κάθε δώρημα τέλειο έρχεται από τον Κύριο. Μην νομίζεις και κλείσε τα αυτιά στα ψέματα του διαβόλου που ο Θεός σου έχει βάλει κάτι κακό πάνω σου. Όχι. Κάθε δόση αγαθή και κάθε δώρημα τέλειο έρχεται από τον Πατέρα του φωτός. Και σε αυτόν δεν υπάρχει σκοτάδι και σε αυτόν δεν υπάρχει αλλίωση ούτε καμία μεταβολή. Ο Ιησούς Χριστός είναι ο ίδιος χθες, σήμερα και στους αιώνες. Συγχωρούσε, συγχωρεί και θα σε συγχωρεί. Ο Απόστολος Παύλος έλεγε, με ελευθέρωσε, με ελευθερώνει και θα με ελευθερώνει και μελλοντικά. Βλέπουμε έχει μια συνέχεια. Έχει μια συνέχεια αγάπης στοργής. Δική μας επιλογή. Δικός μας ο πειρασμός. Εμείς παρασυρώμαστε, παραστήρεστε και δελειάζεστε. Και έπειτα λέει η επιθυμία, επιθυμώ. Αφού συλλάβει γίνεται αμαρτία. Και αμαρτία μόλις εκτελεστεί δημιουργεί τον θάνατο. Αυτή γίνεται δεσμός, γίνεται πάθος, το οποίο δεν μπορούμε μόνοι μας να το σπάσουμε αυτό το πάθος. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια του Αγίου Πνεύματος. Στην 1η Κορινθίους 15... Όχι, εκεί είναι. 1η Κορινθίους 15... όχι, είναι στον Ιακώβου 4... Ποιο είναι εκεί? Β' Ιακώβου... δεν υπάρχει Β' Ιακώβου, Ιακώβου. Σε ποιο είμαστε? Ιακώβου είναι, μάλιστα. Συγγνώμη. Γιατί έκανα κάποιες αλλαγές. Δεν έχω πρίντερ να πριντάρω καινούρια και... Λοιπόν, τι λέει εδώ στον Ιάκωβο στο 4 και 4. Λέει Μιχοί και Μιχαλίδες. Δεν ξέρετε ότι η φιλία, προσοχή, η επιρροή με άλλα λόγια, του κόσμου τι είναι? Έχθρα με τον Θεό, προς τον Θεό. Όποιος λοιπόν θελήσει να είναι φίλος του κόσμου, γίνεται εχθρός του Θεού. Το να έχεις φίλους οι οποίοι δεν είναι χριστιανοί δεν είναι κακό. Το να αφήσεις εκείνους να επηρεάζουν τη ζωή σου και να σε παρασέρουν, αυτό είναι κακό. Πολύ κακό. Εμείς είμαστε το φως και εκείνη είναι το σκοτάδι. Ο Λόγος του Θεού μας λέει το φως ήρθε στον κόσμο, αλλά ο κόσμος διάλεξε τι? Το σκοτάδι. Γιατί? Γιατί τα έργα του ήταν πονερά. Εσύ πρέπει να λάμψεις. Ο Ιησούς Χριστός είπε εσείς είσαστε το φως του κόσμου. Και εμείς θα πρέπει μέσα στα σκοτάδια των φίλων μας να γίνουμε φως. Και ο Λόγος του Θεού μας λέει τι σχέση το φως με το σκοτάδι? Καμία. Αλλά από αγάπη για αυτούς που ο Κύριος έχει βάλει στον δρόμο μας, όχι θα υποκύψουμε κάτω στην πίεση, όχι θα υποκύψουμε στην πίεση, αλλά εμείς με την αγάπη του Κυρίου θα τους κερδίσουμε. Αυτό είναι το σχέδιο του Θεού. Εμείς να γίνουμε φως και να κερδίσουμε τη γενιά μας. Εγώ τώρα είμαι 66 χρόνων. Δεν ξέρω πόσο θα ζήσω. Η προσευχή μου κάθε 25 του Μάη, που είναι τα γενέθλιά μου, λέω Κύριε, φέρνω τον Ιησού του Ναβί, ο οποίος εκείνος στα 85 του χρόνια, τι έλεγε? Είμαι ακόμα δυνατός. Όπως την ημέρα εκείνη που με κάλεσες. Και όταν το κάλεσε, πόσο χρόνο ήταν? Ήτανε 40. Και άλλα 40 στην έρημο, για φανταστείς, στην έρημο η ζωή δεν είναι εύκολη. Και άλλα 5 χρόνια πολεμούσε για να κατακτήσει τη γη. Και είχε φτάσει στα 85 του χρόνια και έβλεπε το βουνό και λέει Κύριε, αυτή την κορυφή μου την έχεις υποσχεθεί. Εσύ μπορεί να πεις Κύριε, την οικογένειά μου εσύ μου την έχεις υποσχεθεί. Τους φίλους μου τους έχεις υποσχεθεί. Τώρα τους θέλω. Και αυτός ήταν 85 χρόνων. Και εγώ έχω φτάσει στα 66 κιλό, Κύριε.
κορυφή ακόμα είναι ψηλά. Δώσ' μου τη δύναμη για να μπορέσω να φτάσω εκεί πέρα. Γιατί ο Κύριος έχει για κάθε ένα από μας ένα θαυμάσιο σχέδιο. Μας έχει φτιάξει για να είμαστε βασιλείς και ιερείς. Να είμαστε κεφάλι και όχι ουρά. Να είμαστε δυνατοί μαζί Του. Ακόμα και μέσα στην αδυναμία μας μπορεί να είμαστε δυνατοί. Ο Απόστολος Παύλος τι έλεγε? Ζήτησα από τον Κύριο να πάρει αυτό το σκόλοπα. Το ζήτησα 3 φορές. Να το απομακρύνει από εμένα. Τη δοκιμασία, τον πειρασμό. Και ο Θεός τι του είπε? Αρκεί σε σένα τι? Η χάρις μου. Γιατί λέει μέσα στη αδυναμία μου φανερώνεται η δύναμη του Θεού. Καλύτερα να πεις δεν μπορώ να το σηκώσω και να έρθουν 5 και εσύ να βάλεις το δαχτυλάκι σου παρά να προσπαθείς μόνος σου. Μόνος σου θα κουραστείς. Μόνος σου θα απογοητευτείς. Μόνος σου θα αποτύχεις. Ζήτησε από τον Κύριο και ο Κύριος θα σου δείξει. 1 Κορινθίους 15:33, προσοχή σε αυτό το εδάφιο. Τι λέει εκεί? Θέλω να το διαβάσει κάποιος νέος, δυνατά. Χριστίνα. Πού είσαι? Τα αρνίστηκε. Χριστινούλα, σίγουρα, πες το. Όχι, το θέλω, από σένα το θέλω. Δεν βλέπει, εντάξει. Ναι, εκεί τι λέει? Τι λέει? Να μην γελιόμαστε, γιατί, καταστρέφουν. Τι καταστρέφουν? Τα καλά ήθη, ποιοι? Οι κακές συναναστροφές. Οι φίλοι σου μπορεί να καταστρέψουν ό,τι καλό ο Κύριος είχε βάλει μες στην καρδία σου, στη ζωή σου. Οι φίλοι σου μπορεί να καταστρέψουν ό,τι καλό έχει χτίσει η οικογένεια σου μέσα. Ο καλύτερος σου φίλος μετά από τον Θεό είναι ο πατέρας σου και η μητέρα σου. Πάνω απ' όλα είναι ο Θεός, γιατί λέει κι αν ο πατέρας σου και η μητέρα σου σε εγκαταλείψουν, εγώ δεν θα σε εγκαταλείψω ποτέ. Κύριος είπε, θα είμαι μαζί σας όλες τις ημέρες της ζωής μας. Μπορεί να μην τον βλέπουμε, αλλά ο Κύριος είναι εδώ. Μπορεί να μην τον αισθανόμαστε, αλλά ζει μέσα μας με το Πνεύμα Του το Άγιο. Γι' αυτό προσέχετε. Μη γελιέστε. Καταστρέφουν το καλό χαρακτήρα οι κακές συναναστροφείς. Γι' αυτό δεν πρέπει να κατηγορούμε για τη συμπεριφορά μας, για τα πάθη μας, για τις αδυναμίες μας, τους γονείς μας, τους παππούδες μας, τους ποιμένες μας, ακόμα και τους φίλους μας. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι για τον εαυτό μας. Και λόγος του Θεού, κάθε ένας από εμάς θα δώσει λόγο μπροστά στον Θεό. Γιατί? Για τις πράξεις της Μαρίας? Όχι. Για τις πράξεις της Όλγας, της Έλενας? Όχι. Ο καθένας θα δώσει λόγο για τα δικά του. Θέλω να τελειώσω. Θα πάρω άλλα 5 λεπτά. Και πάλι αναφέρομαι, γιατί σας αισθάνομαι σαν πραγματικά μου παιδιά. Εάν κάποιος από εσάς αισθάνεται ότι είναι κάτω από δεσμά, κάτω από την επιρροή του εχθρού, κάτω από την επιρροή της σάρκας, ο Κύριος αυτό το βράδυ σου λέει ότι μπορεί να ελευθερωθείς. Και θα ήθελα να πάμε στον Ισαΐα το 61 κεφάλαιο και το εδάφιο 1. Ας το διαβάσουμε κι αυτό. Τι λέει εδώ? Είναι στους Ρωμαίους, το 14 και 11. Αφού στη γραφή διαβάζουμε, ζω, λέει ο Κύριος, και ότι μπροστά σε μένα θα κάμψει κάθε γόνατο και κάθε γλώσσα θα γνωρίσει τι? Ότι εκείνος είναι ο Κύριος. Και κάθε ένας από εμάς θα δώσει λόγο σε ποιον? Στον Κύριο.
και σε κανέναν. Ήταν αυτά που έλεγα, εδώ είναι και το εδάφιο. Αλλά θα ήθελα να πάμε στον Ισαΐα. Τα καλά νέα, ότι υπάρχει συγχώρεση και υπάρχει λύτρωσης. Ισαΐας 61:1 και λέει το πνεύμα του Κυρίου του Θεού είναι πάνω μου, επειδή ο Κύριος με έχρισε για να ευαγγελίζομαι στους φτωχούς. Με απέστειλε να γιατρέψω τους συντετριμμένους στην καρδιά και να κηρύξω ελευθερία στους αιχμαλώτους και άνοιγμα δεσμωτηρίου στους δεσμίους. Θα ήθελα να δώσετε λίγο προσοχή στα λόγια αυτά. Ο Ιησούς Χριστός, χρησμένος από το Πνεύμα το Άγιο, μας λέει ο Λόγος του Θεού ότι πήγαινε από πόλη σε πόλη και από κομμοπόλη σε κομμόπολη και ελευθέρωνε όλους εκείνοι οι οποίοι ήταν κάτω από τα δεσμά του εχθρού. Γιατί ο Θεός ήταν μαζί του. Και εδώ θέλω να δούμε, λέει ότι ευαγγελίζω στους φτωχούς. Φέρνει τα καλά νέα στους φτωχούς, όχι στους φτωχούς οι οποίοι στερούνται μόνο, αλλά στους φτωχούς το πνεύμα. Γιατί ο Λόγος του Θεού μας λέει, μακάρι είναι εκείνοι οι απλοί οι άνθρωποι που δέχονται με απλότητα το Λόγο του Θεού. Και με έστειλε να γιατρέψω τους συντηρημένους καρδιά. Και πραγματικά υπάρχει κόσμος και κόσμος. Υπάρχουν νέοι εδώ ανάμεσά μας, εδώ, σε αυτόν τον τόπο, που πραγματικά έχουν δεχτεί χτυπήματα από τη ζωή, χτυπήματα από τους δικούς τους, χτυπήματα από τους φίλους τους και αισθάνονται συντετριμμένοι. Και ο Χριστός μας λέει αυτό το βράδυ ότι έχει τη δύναμη να γιατρέψει τη συντριμμένη σου καρδιά. Θυμάμαι μια παντομήμα πριν μερικά χρόνια για μια νέα η οποία είχε ερωτευθεί, είχε προσφέρει την καρδιά της σε έναν ωραίο νέο που την περιτριγύριζε και πήρε εκείνος την καρδιά της και άρχισε να παίζει. Ή ήταν η νέα που το έκανε στο νέο. Τέλος πάντων, πάρτε το όπως θέλετε. Οι νέες για τους νέους και οι νέοι για τις νέες. Και πήρε την καρδιά του και άρχισε να την παίζει. Και έπεσε κάτω και μετά την πάτησε και μετά τη συνέτριψε και μετά την εγκατέλειψε. Και πιάνει ο νέος ή η νέα την καρδιά η οποία ήταν τραυματισμένη. Και λέει, τώρα τι να κάνω με αυτή. Και έρχεται ο Χριστός και λέει, δώσε την σε μένα. Και εκείνη έδωσε. Και ο Κύριος έφερε θεραπεία. Έφερε θεραπεία. Έχω φέρει στην Πανεφωνή Εκκλησία ένα κήρυγμα που ξεκινάω με μια καρδιά η οποία έχει ολότσιρώτα και ένα μαχαίρι καρφωμένο πάνω. Και τελειώνω με μια καρδιά, καινούρια καρδιά. Ο Κύριος παίρνει τη συντριμμένη μας καρδιά και κάνει μια καινούρια καρδιά. Ξεριζώνει την πέτρινη καρδιά και μας δίνει μια σάρκη. Γιατί? Για να κατοικήσει αυτός μέσα μας. Να του παραδώσουμε την καρδιά μας, τη συντριμμένη καρδιά μας. Τα συντριμμένα όνειρά μας. Γιατί ο διάβολος τι έχει? Έρχεται να κλέψει, να θύσει και να απολέσει. Να κλέψει τα όνειρά σου, να καταστρέψει το σχέδιο του Θεού στη ζωή σου. Να σου αφαιρέσει ό,τι καλό ο Θεός έχει βάλει μέσα σε σένα. Αλλά ο Ιησούς Χριστός ήρθε για να έχεις ζωή και άφθονη ζωή. Λέει και να γιατρέψω τους εντριμμένους στην καρδιά και να κηρύξω ελευθερία στους δεσμίους. Ελευθερία στους δεσμίους. Ελευθερία στους αιχμαλώτους. Να ανοίξω τα δεσμωτήρια. Και εδώ υπάρχει μία διαφορά μεταξύ του αιχμάλωτου και εκείνον ο οποίος είναι φυλακισμένος. Και ξέρετε ποια είναι η διαφορά ενός αιχμαλώτου και ενός που είναι φυλακισμένου? Ο φυλακισμένος είναι γιατί έκανε κάτι κακό. Εντάξει. Είπαμε το πρωί, μπήκα, έκανα μια ληστεία, πήρα μερικά εκατομμύρια, βγαίνουν έξω, με τσιμπήσανε, με πάνε στο δικαστήριο, με καταδικάζουν, πάω φυλακή. Άρα είμαι δέσμιος. Αλλά ο αιχμάλωτος τι είναι? Ο αιχμάλωτος είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Είναι αιχμάλωτος είναι ο οποίος δεν έχει κάνει τίποτα. Και έρχεται ο εχθρός και τον παίρνει με το ζόρι στην αιχμαλωσία και το βάζει σε ένα στρατόπεδο. Όπως έγινε εδώ στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είχε πόλεμο με την Γερμανία. Μπήκανε μέσα οι Γερμανοί, πήραν τον κόσμο, το στείλανε στα κάτεργα, πήρανε τους άλλους, τους κάνανε σαπούνι, πήρανε τα δόντια, τα χρυσά και κάνανε περιουσίες. Ήταν αιχμαλωτισμένοι. Και έρχεται ο Κύριος και λέει, εγώ και εσένα, ο οποίος δεν φταίς, έρχομαι να σε ελευθερώσω. Αλλά και εσένα που έχεις κάνει κάτι κακό, κάτι στραβό, έχω και πάλι τη δύναμη
για να σε ελευθερώσω. Αυτό σημαίνει ο Κύριος δεν εξαιρεί κανένα. Τη συντριμμένη σου καρδιά μπορεί να τη γιατρέψει, μπορεί να σε βγάλει μέσα από τη φυλακή σου και αν είσαι αθώος για κάτι και πάλι ο Κύριος μπορεί να σε ελευθερώσει. Και σε έχουν καταδικάσει, ο Κύριος μπορεί και πάλι να σε ελευθερώσει. Θα σας πω μια μικρή ιστορία. Την έχω πει πριν πολλά χρόνια, πάλι εδώ στην κατασκήνωση. Είναι η ιστορία μιας αρκούδας. Σε κάποιο μικρό ζωολογικό κήπο κάπου στην Καλιφόρνια υπήρχε μια πανέμορφη αρκούδα. Εμένα το αγαπημένο μου ζώο δεν είναι οι αρκούδες που είναι στα δάση, αυτές οι γκρίζες, οι μαύρες, οι άλλες. Εμένα το αγαπημένο μου ζώο είναι η πολική αρκούδα. Όταν βλέπω ακόμα και στα ντοκιμαντέρ πολική αρκούδα, τρελαίνομαι. Τρελαίνομαι από τη χαρά μου. Και επειδή ταξίδευα ένα διάστημα εκεί στους πάγους της Αλάσκας, με ένα παγοθραυστικό, και τις έβλεπα, περνούσαμε από μια απόσταση, τρελαινόμουν από τη χαρά μου. Δηλαδή έκανα σαν ένα μικρό νεογέννητο παιδάκι, που του υπόσχεσαι ένα γλυφιτσούρι και όταν του δώσεις, αρχίζει και πηδάει. Έτσι είμαι εγώ. Ήταν όμως μια αρκούδα, όχι πολική από τις άλλες, την οποία ήταν σε ένα μικρό ζωολογικό κήπο και την ήταν περιορισμένη μέσα σε ένα κλουβί και είχε τη δυνατότητα να κάνει 2 βήματα μπροστά μόνο και 2 βήματα πίσω. Ήτανε τόσο περιορισμένη. Και τα χρόνια περνούσαν και το μόνο που μπορούσε να κάνει ήταν 2 βήματα μπροστά και 2 βήματα πίσω. Πέρασαν κάποια χρόνια και ξαφνικά παρουσιάζεται ένας πολυεκατομμυρίουχος και λέει εγώ θα διαθέσω μερικά χιλιάδες τρέματα για να φτιάξουμε ένα καλύτερο ζωολογικό κήπο. Και επειδή του άρεσαν οι αρκούδες όπως και σε μένα αρέσουν, λέει θα φτιάξω ένα ιδιαίτερο τρόμο για αυτή την αρκούδα. Και διαμόρφωσε έναν χώρο απίθανο. Με ριάκια, με δέντρα, με λουλούδια. Ήταν θαυμάσιο. Μεταφέρουν σιγά σιγά τα ζώα στο ζωολογικό κήπο, μεταφέρουν και την αρκούδα. Ανοίγουν την πόρτα και προσπαθούν να τη βγάλουν έξω. Και εκείνη εξακολουθεί να μένει μέσα. Και τι να κάνει? 2 βήματα μπροστά και 2 βήματα πίσω. Την έπιασαν, την τραβούσανε, την δέσανε με αλυσίδες, την υπνώτισαν. Τελικά κατάφεραν να τη βγάλουν έξω. Όταν ξύπνησε η αρκούδα και είδε όλο εκείνο το θαυμάσιο περιβάλλον, τι νομίζετε ότι έκανε? Θέλω να ακούσω δυνατά κάποιος, να γιθάρος. Εσύ το άκουσες, το ξέρεις, γι' αυτό το είπε. Το μόνο που έκανε, παρόλο που ήρθε στην ελευθερία, αντί να απολαύσει την ελευθερία, εδώ που λέμε, να δώσω ελευθερία στους δεσμίους. Τι έκανε? Το μόνο που μπορούσε, μου το χάλασε σκονομάκι, θα μου το χρωστάς αυτό. Όταν τελειώσει το κήρυγμα θα τα πούμε έξω. Το μόνο που μπορούσε να κάνει ήταν 2 βήματα μπροστά και 2 βήματα πίσω. Ο Κύριος μας έχει ελευθερώσει. Και πολλούς από εσάς θέλουν να ελευθερώσει αυτό το βράδυ. Και έχει ανοίξει τις πύλες από τα δεσμωτήρια. Μην μείνεις εκεί. Μην εξακολουθείς να κάνεις 2 βήματα μπροστά και 2 βήματα πίσω. Σας λέω, έχουμε προσευχηθεί όλοι οι δάσκαλοι πάρα πολύ. Για να σας δούμε, όχι μόνο αυτό το βράδυ, γιατί ο Κύριος έχει σπάσει και δεσμά χθες και προχθές και αντίπροχθες, αλλά και σήμερα ο Κύριος θέλει να σας ελευθερώσει. Και μπορείς να ελευθερωθείς. Είναι δική σου επιλογή. Η αρκούδα είχε τα πάντα μπροστά της. Αλλά επειδή ήταν πολλά χρόνια μέσα σε δεσμά, δεν μπορούσε να απολαύσει την ελευθερία. Και ο Κύριος θέλει να ζήσουμε την άφθονη και την αιώνια ζωή. Μπορείς να ελευθερωθείς. Ιωάννης 8 και 32. Το εδάφιο αυτό που έχω επαναλάβει δεκάδες φορές. Και θα γνωρίσετε την αλήθεια. Και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει. Ιωάννης 8 και 36 λέει, αν λοιπόν ο Υιός σας ελευθερώσει, θα είστε πραγματικά ελεύθεροι. Θα είστε τι? Πραγματικά ελεύθεροι. Και ο Ιησούς Χριστός το κατέστησε δυνατό να ελευθερηθούμε
από τους εθισμούς μας, από τα πάθη μας, από τις αμαρτίες μας και να πάψουμε να δικαιολογούμε τον εαυτό μας και να επιφορτίζουμε τα δικά μας τα πάθη, την αιτία των δικών μας παθών και των αδυναμιών πάνω σε άλλους. Ο Ιησούς Χριστός πλήρωσε το ύψιστο τίμημα πάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Και πάνω στο σταυρό του Γολγοθά, όταν ήταν ακόμα πονεμένος, καρφωμένος, όταν αιμορραγούσε ακόμα, δεν καταδίκασε κανέναν από μας. Αλλά τι είπε? Πατέρα, συγχώρεσέ τους, γιατί δεν ξέρουν τι κάνουν. Και πολλές φορές κάνουμε πράγματα τα οποία δεν ξέρουμε. Παρασυρώμαστε από τα κύματα του κόσμου. Και ο Κύριος θέλει να μας ελευθερώσει. Τελειώνοντας, Β' Κορινθίους 5 και 17. Ο Λόγος του Θεού μας βλέπετε. Είναι καθαρή φωτογραφία. Βλέπουμε έναν παλιό άνθρωπο και βλέπουμε ένα καινούριο άνθρωπο. Και βλέπουμε τον Ιησού Χριστό, τι είναι να κάνει? Να τον περιμένει μια καινούρια στολή. Β' Κορινθίους 5 και 17. Γι' αυτό, αν κάποιος είναι εν Χριστώ, τι είναι? Ένα καινούριο κτίσμα. Τα παλιά όλα έχουν περάσει. Ο Κύριος κάνει τα πάντα νέα. Με το μαρτυρικό του θάνατο πάνω στο σταυρό του Γολγοθά, ο Κύριος μας έχει ελευθερώσει. Αρκεί να δεχτούμε την ελευθερία. Το κλουβί είναι ανοιχτό. Ο τόπος είναι ετοιμασμένος. Η σωτηρία μας είναι έτοιμη. Η ελευθερία μας την έχει προσφέρει ο Κύριος ήδη. Τι πρέπει να κάνουμε? Να τη δεχτούμε. Αμήν. Ας κλείνουμε τα κεφάλια μας. Αυτό το βράδυ η πρόσκληση είναι, αν δεν έχεις γνωρίσει τον Κύριο Ιησού Χριστό σαν προσωπικό σου σωτήρα, αν δεν έχεις ελευθερωθεί και αν δεν έχεις ελευθερωθεί από τα δεσμά σου και τις αδυναμίες σου, αυτό το βράδυ ο Κύριος σε καλεί. Σε καλεί να κάνεις αυτό το βήμα. Να βγεις από τα δεσμά, να βγεις από το κλουβί και να δεχτείς την χάρη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Ο Κύριος μπορεί να αλλάξει όλη σου τη ζωή. Ο Κύριος Ιησούς Χριστός μπορεί να αλλάξει κάθε σου σκέψη. Ο Κύριος Ιησούς Χριστός μπορεί να θεραπεύσει κάθε σου πληγή. Ο Κύριος Ιησούς Χριστός μπορεί να συγχωρέσει κάθε σου αδυναμία. Ο Κύριος Ιησούς Χριστός μπορεί να σου δώσει την άφθονη και την αιώνια ζωή. Αλλά το μόνο που πρέπει να κάνεις εσύ είναι να ανοίξεις την καρδιά σου και να τον αφήσεις να μπει μέσα. Στην Αποκάλυψη λέει, στέκομαι στην πόρτα και χτυπάω. Αν κάποιος ακούσει τη φωνή μου και ανοίξει την πόρτα, εγώ θα μπω μέσα και θα διπνήσω μαζί του και εκείνος μαζί μου. Και ο Κύριος ετοιμάζει ένα δείπνο. Και χαρά στον ουρανό γίνεται για κάθε έναν ο οποίος μετανοεί και επιστρέφει. Και ειλικρινά, υπάρχει κάποιος εδώ, ο οποίος για πρώτη φορά βρίσκεται ανάμεσά μας και θέλει να δώσει την καρδιά του, να αφιερώσει τη ζωή του στον Κύριο. Επειδή δεν σας ξέρω όλους, έρχεστε από διαφορετικές εκκλησίες, θέλω να σηκώσει το χέρι του και εμείς θα προσευχηθούμε. Υπάρχει κάποιος για πρώτη φορά, βρίσκεται ανάμεσα, δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε για τον Δήμο. Υπάρχει κάποιος άλλος ο οποίος θέλει να αφιερώσει τη ζωή του στον Κύριο, που δεν το έχει ξανακάνει ποτέ. Μπορεί να το κάνει αυτό το βράδυ. Αλλά και όσοι από εσάς αισθάνεστε δεμένοι, αισθάνεστε εχμαλωτισμένοι, σας προσκαλώ, καθώς θα έρθει η ομάδα της λατρείας εδώ και να αρχίσουμε να λατρεύουμε τον Κύριο, να έρθετε μπροστά, χωρίς ντροπή, χωρίς δισταγμό, χωρίς φόβο. Γιατί αυτούς που πραγματικά ο Κύριος ελευθερώνει, είναι πραγματικά ελεύθεροι. Αμήν.